όλους. Ονομάζομαι Λαμπρόπουλος Ιωάννης ή αλλιώς Κάσπερ. Αγωνίζομαι στην κατηγορία Super Street στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα με την ομάδα Casper Racing και B2B Moto. Σαν επιλογή Turbo έχω επιλέξει την Turbo Smart, αφού είμαστε ευχαριστημένοι με τα προϊόντα τους και ήδη έχω καταφέρει πολύ καλά αποτελέσματα, όπως το X58 και τα 366 χιλιόμετρα εξόδου που πέτυχα στη Σάντεβοτ στον πρώτο αγώνα της χρονιάς. Μετά από μια μικρή ατυχία που είχα και χάλασα το φτερό της εισαγωγής, απευθυνθήκαμε στον αντιπρόσωπο του Ρουμάτ Ελλάδος, Energy Racing, για την επισκευή της. Έμεινα έκπληκτος όταν ο Μπεν από την Turbosmart μας έκανε αντικατάσταση εντελώς δωρεάν. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή τους, σίγουρα θα τους ξαναπροτιμήσω. Jake Michel gets here for the tree but spins the tyre instantly. It's going to be an all Casper show for this one. What's the scoreboard going to say? 6:58! Oh, wow! 227 miles an hour. That is unbelievable.